Φίλοι μου, από ό,τι βλέπετε είναι διπλή η πίστα. Πρώτοι πάνε από τη δεύτερη Γιάννη, πάνε από την έξω. Κάτι στηρίσματα. Και έχουμε την πρώτη στροφή, μέσω. Ο Γιώργος ο Φούντα. Ο Γιώργος ο Φούντα. Με το νούμερο 18. Δεύτερος είναι με το νούμερο 111. Τρίτος με το νούμερο 12. Όχι, έκανε κάποιο λάθος. Και τελευταίος είναι με το νούμερο 9 ο Περιβολάς. Ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς. Ο Γιώργος ο Φουντάς έχει κάνει μεγάλη διαφορά από το δεύτερο. Πώς είναι αυτός τώρα, ρε. Πώς του είναι. Ωστόσο, γίνει μια διαφορά. Θα βρεθεί από πρώτος, δεύτερος, τρίτος ή τέταρτος. Ναι, Γιώργο, είναι δικός σου. Ένα. Είναι δύσκολος ο αγώνας, δεν είναι κάτι το εύκολο. Το είπαμε αυτό. Το ξαναλέμε όμως. Γιατί αν έχετε οδηγήσει τζετσκι και παίξετε, τα πρώτα 5 λεπτά νομίζω ότι έρχονται τα δύσκολα. Πρώτος, Γιώργος Φουντάς. Δεύτερος, Γιώργος Φουντάς με το 78. Τρίτος, τεράστιο μπροστά μας, το νούμερο 12, ο Λεντέσης. Τέταρτος, το νούμερο 111, ο Μοδαραμούσης. Και πέμπτος, ο Σπύρος ο Περιβολάς. Όλοι τους είναι καινούργιοι οδηγοί. Γι' αυτό και λέγεται και κατηγορία νέων οδηγών. Στη συνέχεια, ποια κατηγορία θα τρέξει, για να δούμε. Γιατί. Στην κατηγορία την έχει πολύ. Την έχει αυτή την κατηγορία, αγόρι μου. Την έχει. Λοιπόν, στη συνέχεια θα τρέξει. Γιάννη Χούλης. Γιάννη Χούλης. Την έχει την κατηγορία. Ωστόσο οι οδηγοί μπορούν να ο Ανάκης είναι μέσα στην τριάδα. Πέφτει για τριάδα. Γιατί γερά χεροπάλα με αυτό. Ξεροψημένα τα χέρια του. Για τους φίλους και φίλες που είναι Ξεροψημένα τα χέρια του. Αλλά Χούλης κάτι παραπάνω. περίπου τις 10:30 θα γίνει η κίνηση της αυριανής μέρας. Την έχει την κατηγορία. Το Taylor Manager, από εδώ.